Εντοπίσει το Κυπριακό. Το μήνυμα αυτό δίνει με σαφήνεια ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών, κ. Διασάρ Γιακής, που μίλησε αποκλειστικά στην ΝΕΤ για να εξηγήσει την πολιτική της τουρκικής κυβέρνησης τις κρίσιμες αυτές ώρες που αντιμετωπίζονται το Κυπριακό και οι σχέσεις της Τουρκίας με την Ευρώπη. When you enter a club, a tennis club, you cannot say that I will join your club, but you have to change your regulations to accommodate me. You cannot say this, but you can say something. Ο κ. Γιακής εξηγεί πώς λειτουργεί το τουρκικό σύστημα και τονίζει ότι δεν υπάρχουν δυνάμεις που να επιβάλλουν εξωθεσμικά τη θέλησή τους πάνω στη θέληση της κυβέρνησης. We do not believe that military or bureaucracy or the opposition or the NGOs are taking the liberty to have a say more than what is contained as a right for them in the constitution or in the legislation. Τέλος, ο κ. Γιακής υποστηρίζει ότι η κυβέρνηση θα προχωρήσει στην σύγκληση με τα κριτήρια της Κοπενχάγης όχι μόνο για να ικανοποιήσει τις προϋποθέσεις ένταξης στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά γιατί πιστεύει ότι αυτό το ζητά και το αξίζει η τουρκική κοινωνία. Even if there was no plan of joining European Union, we should have done all these things and we should have enlarged the area of liberties, civil liberties, fundamental rights and freedom. We should have done it for the sake of our nation. Ο θερμότερος υποστηρικτής τελικά της ευρωπαϊκής προοπτικής της Τουρκίας είναι αυτό το φερόμενο ως Ισλαμικό κόμμα ή Ισλαμοδημοκρατικό, όπως το λένε μεταξύ αστείου και σοβαρού ήδη. Η πιο ενδιαφέρουσα πάντως απάντηση του κ. Γιακής ήταν στο θέμα του Κυπριακού, όπου είπε πως δώστε μας μια ημερομηνία διαπραγματεύσεων και αυτό θα μας επιτρέψει να πουλήσουμε στην κοινή μας γνώμη και στους Τουρκοκύπριους κάποιες υποχωρήσεις για το Κυπριακό. Λοιπόν, Μαρία, νομίζω να δούμε τι λέει η Κύπρος, όπου σήμερα ήταν μια κρίσιμη μέρα.